Αυτό ήταν. Δεν σας άρεσε. Όχι και μόνο αυτό. Η άλλη Σαπατήρινα την πόσα που υπέρει. Πέρα στο σχολείο είναι πίες πέρα το Σαμπάτ. Στο σχολείο είναι πίες. Όχι πέρα. Τώρα από εδώ ας με πάρει. Είδα το απ' έξω. Είδα το πες. Η Παράσοβλη Παρθένα θυμάσατε να είναι. Είδα το απ' έξω. Και γάβα στη Λία τα παιδεία. Τσαφάβας. Είναι βαγγελίδι θυμάσατε. Ωραία εκεί τη δεξιά. Και το λέμε γυλιά, είναι και ξέρει. Γιατί αυτός επικύρτον, επικύρτον. Γιατί από πού δεν έφτανε. Δεν τώρα σε καιρά το λέει, εσύ το λες αυτά είναι στο τσουπανού. Άστε τσοπανού. Μπουρδούκλωσες μπάρει, τα μπουρδούκλωσες. Άντε εσύ Δεν κάνεις Και τσαφάβας το παιδί. να πάρει και τον Παρπαγιώργο. γιατί χιόντωρα γύμανε. Κλείστε. Πάραμε κι άλλο. Κύριε, πόσα γύρια φυλάει. Θα πάρει συνέντευξη και την Ελένη πώς την το Εκεί κοιτάτε κύριε, στη μηχανή. Εσένα θα κοιτάξω. Εσύ από εσύ ρωτάς. Συνέλευση εσύ. Κουντούρο τραβάκι. Γιώργο, πόσα γίδια έχεις εσύ? Έλα μαζί μας, Εσύ κατοιγίδες. λίγο μακριά, να τις πάτε κοντά κοντά. Πριν με έκανες ακόμα? Όχι. Τώρα πού είστε γίδες, στο Νησινίκο πού είστε? πολλά άτομα. Πολλά γίδια εκεί. Μέχρι πόσα γίδια? 300. Του καλέζετε γίδια. Αρνικά ή δεν κάνει. Πόσα τραγία έχεις? Ξέρεις ιστορίες αυτή. Σαν ιστορίες. Α, του γιάν, περήφανα περπάτ, περήφανα και χαμογέλα και έναν χέρι. Για σκότωσε κάποιος, σκότωσε κανένα. Να έχετε μια πεκάρα. Να τα κάξου καέλα. Ποιος θα τη ρωτήσει τώρα, άντε τι ερωτήσει. Αδακάλακας, αδακάξου καέλ. Πάπη, τι γνωσία ρώτα τώρα. Πάραμε μια συνέντευξη τώρα από μία... Κάσον πάπον τώρα. Αικά, έλα. Κάσο πατέρα, κάνε μας. Σήκω άφρο τώρα, σε να πέρασε η εποχή σου. Αδά, τα κάλα, τα κάτσει γωνία να παρακάτω. Αυτού άστι. Σοφία να ξέρει χειμερέα. Απέραμε ένα συνέντευξη ασυγνωσία, γνωσία και λένε το όνομα. Ευδοξία. Πόσα χρόνια, πότε γεννέθη, θυμάσαι? Πότε γεννέθη? Μην τροπιάσατε βρε. Το 1904. Σε όποιο χωρίο? Το καλό είναι Γιώργο. Σοπανού, Γαλλία περιοχή. Τραπεζούντα το μακρά από εκεί. Πόσα ώρας με τα ποδαρέα του? Σιωπή κύριε εσύ. Πόσα ώρα σε τον είσαι? Θυμάσαι? 6 ώρες με το ποδά. Ταράτερα να πέσω ήτω. Θυμάσαι του Τσοπανού ποιο χωριό είναι το, θυμάσαι? Τσοπανού και θυμούν, όλα θυμούν. Ποιο? Τσοπανίτσα, εκεί είσαι εσύ. Το μάθημα, σαπλίζει. Σημά ποιο χωριό είναι το? Τα λιβάδια. Τα λιβάδια. Τα κοτήλια σαν μακριά από εκεί. Μετά τα ποτήρια. Στα κοτήλια γνώριζες κανένα? Δεν είναι κοριτσάκι, είναι παιδιά. Για είναι που σας δείξει δύο δεσιρετίες. Τελείωσε και η συνέντευξη μία Τσοπανέτσα. Είναι εμένα ρε. Όχι, τότε ήταν Γεωργάκης που ήμουν εδώ. Δεν με θυμάσαι. Μοιάζει με τις κοινήσεις κόρες. Ναι. Κορτσόπον τα φιλέματα γλυκαία και αμωμέ. Τι με το λες εμένα? Δεν είναι για να μου πάλι. Άλλο. Θυμάσαι τα καλά, πες άλλο. Εκεί μέσα έμεινα. Μας κάλεπα και παιδιά που απέναν έναν έρχον. Στάμασε τα καλώδια, κοιτάξτε εκεί πέρα. Ναι, ήταν μέσα αυτό και πήγαν τα έβαλαν το βράδυ. Τριώναμ το σπαρέλισο στον πύρινο νεράφιν. Και μόνο του φακυρτώνε μας σας πάρνε Μανίκα παπένα λέει έναν τραγωδία. Πώς είπε η Μανίκα που σε έκανε του Κατσαπέλτη τραγωδίαντε. Πες του Κατσαπέλτη την Κατσαπέλτη τραγωδία. τραγωδίαντε. Άντε. Σου ποδαρεί στο στάσιμο, πώς είπε. Το είπε. Τριώναμ το σπαρέλισο. Πεπέριν και τσερία. Ηλί εκείνον το φακυρτές είναι πεχωρία. Τραγωδίες έξω. Ξέρω πολλά, ελέψη. Ο πατέρα που είπε να κάτσει μαξιλάρι, πώς σε λένε. Αναποθανοθάψτε με και να πασιλά. Μάνα! Να βγαίνουν τα λαβούτια. Έμανα!
είσαι καλά και απέτσε μετά. Πάρε καλή πόσα. Να περπατήρα, τα πατηγά. Κατέβα τα σκαλιά. Έλα, κατέβα τα σκαλιά. Ναι, κατέβα παραγράφε και να πέφτει. Αλλά δεν μέσα στην ταινία. Όχι, όρθιος θα του κάνει, όρθιος. Όχι, άστο. Όρθιος και πότε γεννήθηκες, θυμάσαι. Το 1905. Και πόσα χρόνια παντρεύτηκες. Πόσα χρόνια παντρεύσα. Ναι. Έλα, Γιάννο. Το 19. Το 19 ή 11, 11 χρόνια θα ρωτήσει. Χαρίς πόσα χρόνια ήταν. Το ίδιο είναι μέσα, το ίδιο είναι. 18 χρονών, 19. Το χωρίο θυμάσαι το στην Τουρκία πώς έλεγαν το. Χωρίο. Το όνομα. Χωρίο. Στο πανού ποιον έλεγαν. Α, πού ξέρω. Γιατί λες χωρίο, χωρία όλα χωρία είναι. Την περιοχή πώς έλεγαν. Γαλλίανα. Θυμάσαι τα, θυμάσαι τα. Το βουνό πέραν για που έστειγε πώς έλεγαν το. Άστο. Τη Ματσούκα, θυμάσαι. Άντε, εντάξει. Άστο. Άντε. Καλά. Όχι, λέει για να βγάλει τα επτές στα ίντερνετ, την κασέτα. Να λέμε πώς εδώ στην Τουρκία. Αυτό είδω τηλεόραση είναι. Στην Τουρκία πώς... Λες τα λόγια για να μπορεί να παντάει εκεί μέσα, είναι ο πέρετο είναι. Άντε, πάμε. Αυτό λέει έτσι. Να μπορεί και παίζει λίγο και εμείς και βάλα τον και παίζει. Εντάξει, τελείωσε. Αυτό έρωτα, όχι ότι από αυτό. Αύριο μεθαύριο τα δισέγγωνα στα... Να μην βγάλει φωτογραφία. Ποια είναι φωτογραφία, τόσο στην τηλεόραση είναι λέψα. Το ψέμα είναι. Και έμψε μας, στην τηλεόραση είναι λέψα, θα το βάλουμε και λέψα.